να περάσουμε να διέλθουμε δηλαδή τα στάδια εκείνα τα οποία στη Λίμνη Καπαδόκης πατέρες, αλλά και ο σήμερον τιμόμενος Μέγας Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός συμπεριλαμβάνουν στο τρίπτυχο να περάσουμε από την κάθαρση στο φωτισμό και ή δυνατόν να φτάσουμε στην θέωση, να γίνουμε δηλαδή κατά χάριν Θεοί. Διερχόμενοι του βίου την θάλασσα, η οποία είναι πλήρης κυμάτων, δηλαδή δοκιμασιών, λήψεων, πειρασμών, κλονιζόμαστε πολλές φορές και χάνουμε προς στιγμή των προσανατολισμών μας και η ζωή μας μετατρέπεται από παράδεισος εις κόλαση. Διότι η αμαρτία είναι η αιτία όλων των δεινών και της κακοδαιμονίας των ανθρώπων. Αντιθέτως, η κατά Χριστόν ζωή και η ένωση με τον Χριστόν μας είναι η πηγή όλων των χαρισμάτων και όλων των χαρίτων και εκείνης της ζωής για την οποία ήρθε πραγματικά ο Χριστός μας στην γη. Δι' αυτό το ψάχνουμε στις ακολουθίες των Μεγάλων Αγίων και λέμε ο Θεός να μας λυτρώσει από τις αμαρτίες μας και όχι μόνο αυτές τις οποίες κάνουμε συνειδήσεις τώρα, αλλά και τις αμαρτίες της νεότητός μας να μην νηστεί. Και συμπεριλαμβάνεται μέσα στις ευχές της Θείας Λειτουργίας η ευχή να είναι τα τέλη μας χριστιανά ανώδυνα, εσπέστητα και ειρηνικά και να έχουμε καλή απολογία για την φοβερού βήματος του Χριστού μας. Σκοπός μας λοιπόν επί της γης αδελφοί να περάσουμε από την αμορφία στη μορφή και από την νεκρότητα στη ζωή και να ζούμε κατά Θεόν. Όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας γράψαν με βάση και διδάξαν με βάση των Χριστών μας. Η ζωή των Ορθοδόξων είναι χριστοκεντρική. Το κέντρο δηλαδή της πίστεώς μας είναι ο Χριστός. Γι' αυτό γράψαν και περίφημα βιβλία περί της εν Χριστώ ζωής. Όλοι οι πατέρες και κατά εξοχήν οι τελευταίοι μεγάλοι διδάσκαλοι και κήρυκες όπως ο Μέγας Καβάλτιλας και ο Άγιος Άγγελος Προστάμενος, οι οποίοι δώσαν και τα βιβλία τους των δίκτυων αυτών η εν Χριστώ ζωή ή η ζωή μου εν Χριστώ. Τα πάντα δηλαδή πρέπει αδελφοί να μαρτυρούν τη ζωή του Χριστού και η καρδιά μας και ο νους μας, η ψυχή μας, οι αισθήσεις μας, τα πάντα να δοξάζουν τον Θεό γιατί μας χάλεσε από την υπαρξία με την ύπαρξη και μας έδωσε τη ζωή και μας χάλεσε να γίνουμε μέτοχοι εκείνων των ουρανίων χαρισμάτων τα οποία επιτέλει ο Κύριος όχι μόνο στον Απόστολο Παύλο Νικοτρέτη, αλλά και πάρει τη συγγραφικώση την επιφάνεια αυτού. Για να μπορέσουμε όμως να διατηρηθούμε όρθιοι, να σταυρούμε, πρέπει αφενός με να αποσμούμε, θα προσέγει ο Μέγας Ιωάννης ο Χριστός νομός, από τις αρετές του βίου, αλλά από την άλλη μεριά να έχουμε και της πίστεως στην ορθότητα, για την οποία οι γονείς της να οι πατέρες της Εκκλησίας. Ο Μέγας Μάρκος, ο οποίος αντιπροσώπευε δύο πατριαρχία και ουσιαστικά όλη την Ανατολή στη Σύνοδο Μητρεάδας Φλωρεντίας, συνόψισε το δίδαγμα αυτό, το να κρατάμε δηλαδή εκτός από την καρδιά μας καθαρή και το νου μας και την ύπαρξή μας αλόβητα και καθαρά και αμόλυντα, να κρατάμε και τα Άγια Θυσιαστήριά μας αμόλυντα και καθαρά από πάσης αιρετικής επιληψίας, λέγοντας τα εξής. Πάσε συνοδή, πάσε εγγραφέ, φεύγει τους ετερόχρονος παρενούς και της αυτών κοινωνίας διήσταστε. Συνόψισε μία διδασκαλία ο Μέγας Μάρκος αδερφή, η οποία δεν είναι καινοφανής, δεν είναι των τελευταίων χρόνων, διότι ο Άγιος Μάρκος έδωσε τον 15ο αιώνα, αλλά είναι
είναι η διδασκαλία όλων των θεοφόρων πατέρων της Εκκλησίας μας, οι οποίοι και αυτοί δεν ξεκινούν από μόνοι τους, αλλά στηρίζονται στην Αγία Γραφή, στηρίζονται στα λόγια του Κυρίου μας που λέγει «Εξέλθετε εκ μέσω αυτών και απορρίφθητε και ακαθάρτου μη άφτεστε, κακό εις δέξουμε ημάς και έσομαι ημί της πατέρα και εμείς εσεστέμε Ιησούς και την κατέρα». Τα έλεγε Κύριος του Παντοκράτου. Ο δε Απόστολος Παύλος έλεγε και διδασκηθήκετε και κρατήτοντας παραδόσεις κάθε διδάκτητε διαλόγου είτε διεπιστολής ημών. Και αν κανείς είπε σε απλά ελληνικά λέει να διαφορετικά από αυτά τα οποία σας κηρύσω και σας επαγγέλλω, αν και εγώ ο ίδιος έρθω να σας πω διαφορετικά να είμαι μέσω και αν άγγελος του ουρανού. Ήταν δηλαδή κοινός τόπος, κοινή διδασκαλία όλων των Αγίων Πατέρων, κυρίως των Καπαδοκών, διότι ο Μέγας Βασίλειος λέγει αν έβρωμεν των επίσκοπων κάτροντα περί της πίστης που δεν προσώναν, λέει, μένομεν η κοινωνία αυτού. Όλοι οι Άγιοι Πατέρες, λοιπόν, που λέει ο Μέγας Μάρκος, πάστε σύλλογοι, πάστε γραφές, τέτοιοι τους ερώτημα στην παρεμβούση και της αυτών κοινωνία που είσαστε, μας δίδασκαν αυτή την απλή διδασκαλία, όπως την συμπεριέλαβε ο Μέγας Αθανάσιος, ο πατήρ των πατέρων βάσης της διδασκαλίας και της θεολογίας της Ορθοδόξου της μιας εκκλησίας, της Καθολικής Εκκλησίας, δηλαδή της Εκκλησίας, η οποία αντιπροσωπεύει, κηρύσσει και διδάσκει ότι πάντοτε παντού και υποπάντοτε πιστεύει, έλεγε ο Μέγας Αθανάσιος, αυτό το οποίο είπαν και οι μεταγενέστεροι, εάν λέει ο επίσκοπος ή ο πρεσβύτερος, οι όντες το πλανή της Εκκλησίας κακώς αναστρέφονται και καταστρέφουν και σκανδαλίζουν των λαών, χρειάζεται αυτούς εκβάλλεστε. Χρειάζεται να τους βγάζουμε από τη μέση, διότι λέει συμφέρει εις εσάς να αποτυχηθείτε, να χωριστείτε από τιούτους επισκόπους και τιούτους πρεσβυτέρους και να δυνάγεστε, λέει, σε κτίριους οίκους ή με ταυτόν παρά με αυτούς πληθύνε εις την γέριναν του πυρός ως με τα Άννα και Καϊάφα. Αυτή τη διδασκαλία συνόψισε και στην εμπρομηθεία διδασκαλία του ο διδάσκαλος και πνευματικός πατέρας του Αγίου Μαξίμου του Ομολογητού, ο Άγιος Σοφρόνιος, ο οποίος δίδαξε και είπε, διότι τότε κηρυσσόταν μια άλλη μεγάλη αίρεση του μονοθυστισμού και ιδιαίτερα του μονοθελητισμού και του μονοελιστισμού, θα συμφέρει, λέει, να μαζεύεστε σε κτίριους οίκους, παρά να είστε με αυτούς και εκεί να δοξάζετε τον Θεό και εκεί να τελείτε την ανέμακτη θυσία. Αυτό έλεγε στη συνέχεια ο Μέγας επωνομαστής Άγιος Μάξιμος ο Ομολογητής, ο οποίος λέει ειδών πάσαν την κακοδοξία, βλέποντας ότι η κακοδοξία του μονοελισμού είχε καταλάβει πάσαν αιώαν και την Ανατολή και την Δύση, μη έχουν τι άλλο, λέει, ποιήσε, επειδή δεν είχε τι άλλο να κάνει, παρόλη την ηλικία του, ήταν πάνω από 70 ετών, 75 περίπου ετών ήταν, γνωρίζοντας ότι μερικοί στη Βόρεια Αφρική διακρατούσαν την Ορθόδοξη πίστη, ξεκινάει και μη φυλόμενος κόφων και μη σκεπτόμενος το γύραστο να βρει τους Ορθοδόξους και τους εκεί να στηρίξει και να δώσει μαζί τους την ομολογία και έρχεται τη μονή της κρατά. Διότι λέει το μίσον, το μη με ύψιλον, που σημαίνει μολυσμός, και καταλάβει όλη την δύση νεόαν και δύση και όλη την τότε γνωστή Εκκλησία. Αυτά συνόψισε λοιπόν ο Άγιος Μάρκος ο Εθνικός με τη διδασκαλία του και γνωρίζοντας, εκτήρασε ο ίδιος ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα προσεγγίσεως των Ορθοδόξων μετά των δυτικών πατικών και μάλιστα τον άφησαν και χωρίς συγκυρέσιο και έκανε 3 μήνες να γυρίσει πίσω στην
Κωνσταντινούπολη, διότι δεν υπέγραψε και είπε ο Πάπας εκείνα τα λόγια τα γνωστά Μάρκος που υπέγραψε ότι ήσαμε μηδέν, διότι όπως είπαμε αντιπροσώπευε δύο πατριαρχία και ουσιαστικά σύμφωνα στους ώμους του Άτλας αυτός της Ορθοδοξίας όλη την παράδοση την Καθολική Εκκλησία τον αφήσαν χωρίς πειρές και γύρισε μετά από 3 μήνες στην Ανατολή του Κωνσταντινούπολη, που έγινε δεκτός με τιμές και του ζητούσαν να αναλάβει των πατριαρχικών χρόνων, πράγμα το οποίο δεν ελέγχεται. Και εξορίστηκε στη συνέχεια και την πίστη και διώκτη και συκοφαντήθη όπως όλοι οι ομολογητές και οι γνήσιοι αρχιτές της Ορθοδοξίας. Αυτή την παράδοση συνέχισαν και οι Άγιοι Πολυβάτες με τελευταίο τον Άγιο Πολυβά, τον Άγιο Νεκτάριο, ο οποίος και αυτός διατύπωσε αυτή την απλή αρχή με απλά λόγια να μαζεύεται λέει τα σπίτια σας, διότι θα κηρυχθεί μια αίρεση πολύ πονηρή και υπονοούσε τον οικουμενισμό. Και μην νομίζουμε ότι οι μισθοί οι οποίοι αντέδρασαν το 1924 ότι ήταν τάχα χωρίς ενημέρωση και χωρίς αγωνία, ήταν και πολύ καλύτερη πνευματική κατάσταση από εμάς. Άμα δούμε τις εφημερίδες εκείνης της εποχής και τα περιοδικά, θα δούμε το ποια ανησυχία υπήρχε, διότι το πρώτο μέλημα των χριστιανών των Ορθοδόξων ήταν η διαφύλαξη της πίστεως, να φυλάξουν δηλαδή τα παραδεδομένα και παρακολουθούσαν με αγωνία τα τεκτενόμενα, γιατί από το 1903 είχε αρχίσει να κηρύσσεται η πονηρή αυτή δόξα του οικουμενισμού από μασκόνους, αρχιερείς και πατριάρχες. Και όταν έρχεται η αλλαγή, η επάρκη αλλαγή του 1924, είναι πλήρη γνώση, η πιστή δεν αποστοιχίζεται η κοίτεως έτυχεν, αλλά η γνώση της παραδοχής της πίστεως και της ενότητος και της αγωνίας του Κυρίου της εμπειριαισθημανής περιενότητος της Εκκλησίας, όπου ο Κύριος προσήλκεται και έλεγε να φυλάξει και να τηρήσει πάντως εκ του πονηρού και να είναι οι μαθητές του και να έχουν και να ενούν τον Θεό ενενή σώματι και μια καρδία και την Αγία Τριάδα να την δοξάσει. Γνώριζαν οι πιστοί ότι αρχίζει πλέον να φανερώνεται με τον χειρότερο τρόπο με τη διάσπαση της ενότητας αυτής της Εκκλησίας, με την αλλαγή του ορθολογίου και το σχίσμα της Εκκλησίας να φανερώνεται η Αιγύπτιος του 1920 που προέβλεπε όλα αυτά τα βήματα τα οποία ακολούθησαν. Μόνο που εμείς δεν γνωρίζαμε βέβαια την Αιγύπτιο του 1920, η οποία μας έγινε γνωστή τη δεκαετία του 60 από τα γραφτά και τα μνημειώδη έργα του ακαδημαϊκού δασκάλου μας στην θεολογία του Καρμύρη στα συμβολικά και δογματικά μνημεία της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Και βλέπουμε το πόσο αλάνθαστο ήταν το ένστικτο των προπατώρων ημών, των πατέρων μας. Διότι όταν κανείς εκκλησέωσα την πίστη, πιστεύει στον Θεό και την αγωνία για τη σωτηρία του, δεν περιμένει τα γραφτά να δει τι λένε τα γραφτά, αλλά τον πληροφορεί η χάρις του Θεού και υπάρχει η λεγόμενη από τους πατέρες εξ ενστίκτου αποτύχησης. Ή, το πούμε, νέων θεολογικά και πατερικά, ουσιαστικά δεν αποτυχιζόμαστε εμείς αδελφοί, αλλά εμείς αποτυχίζουμε αυτούς, τους βγάζουμε εκτός της Εκκλησίας, με την στάση μας και με την διακοπή του μνημοσύνου και της κοινωνίας των καποδόξων κηρύκων, αλωτρίων και ερετικών διδαγμάτων και διδασκαλιών. Ουσιαστικά δηλαδή αποτυχίζουμε τον Βαρθολομαίο, αποτυχίζουμε τον Ιερώνυμο, αποτυχίζουμε τον Συριανό Αυστραλία, αποτυχίζουμε αυτούς οι οποίοι δασιμούν κατά το Κυρίο μας και κατά τις ενότητες της Εκκλησίας. Θα σας πω και τούτο. Το 1925 περίπου εκεί, ένας από τους τελευταίους τάρες της Όπτινα, άγιος στην ψυχή και στο σώμα, αλλά και στο νου, φωτισμένος από τον Θεό, είπε ότι στους έσκατους καιρούς δεν θα κηρύσσεται αίρεσης σαν αυτές οποίες γνωρίσαμε τους προηγούμενους αιώνες, που οι αιρετικοί μιλούσαν και βλασφημούσαν κυρίως κατά της θεότητας του Κυρίου, κατά της αρετής της Θεοτόπου, αλλά οι αιρέσεις
θα χτυπάνε, θα πλήττουν το έργο του Αγίου Πνεύματος, θα είναι δηλαδή πνευματομαχικές αιρέστες και θα πλήττουν κυρίως την Εκκλησία, όπως έλεγες, η αυτή είναι ο οικουμενισμός που πλήττει τα θεμέλια της Ορθοδόξης Εκκλησίας μας και θέλει να την αναπρέψει. Και οι μοναχοί των εσχάτων καιρών, λέει, οι περισσότεροι, η συντηρητική πλειοψηφία, θα λένε εμείς φυλάμε τα μοναστήρια και θα χτίζουν μοναστήρια και θα χτίζουν τείχους και λέγει ο Άγιος της Τυχής, δεν θα βλέπουν και δεν θα γνωρίζουν ότι φυλάνε τους τείχους γυμνούς της χάριτος του Θεού. Αλλά ο Θεός μέγας των χριστιανών και των Ορθοδόξων, οι πατέρες μας διαφύλαξαν την πίστη ηθόμενοι, οι πατέρες μας, οι προπάτορες των τελευταίων χρόνων και μετά την πάρα την ηρωική αλλαγή, διαφύλαξαν την πατροπαράδοτη πίστη. Εις εκείνον, λέει, ρήμαση πειθόμενοι, αν μεταφέρουν και τα λόγια των αρχαίων ημών προγόνων των αρχαίων Ελλήνων. Και εμείς φυλάξαμε με χίλιους τρόπους, με δοκιμασίες, με αδυναμίες βέβαια, γιατί δεν είμαστε πιο άξιοι, αλλά η έκτακτη των ανθρώπων είμαστε και είμαστε ακόμη, φυλάξαμε την πίστη για την παραδώσουμε στους άλλους. Και έρχεται τώρα το Άγιο Όρος μετά από τόσα χρόνια, που πέρασαν περίπου 90-100 χρόνια, και έρχονται σήμερα και μονές άλλες να δικαιώσουν τον αγώνα. Εκτός από την Ιερά Μονή Στουμένου. Έρχεται η Ρουμανική σκήπη με 52 πατέρες του Άγιο Όρος και διακόπτει κάθε κοινωνία με όλους τους κοινωνιστές. Έρχονται 22 πατέρες από διαφορετικά κελιά και διακόπτουν την κοινωνία από τους κοινωνιστές. Και ακούμε ότι και η Μονή Κωνσταντινού έρχεται να διακόψει και αυτή την κοινωνία. Ποιους δικαιώνουν αυτούς? Αυτούς τους οποίους ονόμαζαν τους πνευματικούς. Αλλά μήπως των λόγων αυτών, μήπως την κατηγορία αυτή δεν την διατύπωσαν και κατά το Αγίου Μάρκου και του λέγανε ότι εσύ στην Εκκλησία, βάλε, λέει, το μνημόσυνο του Λατινόφωνος Πατριάρχου, ψηλός ο λόγος, το ψηλεγιός, τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι τίποτα, είναι ένα τίποτα η μνημοσύνη των μνημόσυνων του Αρχιερέως. Και απαντά ο Μέγας Μάρκος, ουχή ψηλός ο λόγος, διότι η αναφορά του ονόματος του Αρχιερέως την ώρα της φρικτής και ρωτά της χειρουργίας είπαν οι πατέρες, οι μαρτυρήσαντες Λατινόφωνος Δέκου, πλήρη συγκοινωνία του φρονήματος και της πίστεως του Αρχιερέως εσύν. Δηλαδή όταν μνημονεύουμε το Αρχιερέως, είμαστε σε πλήρη κοινωνία και συγκοινωνία και είμαστε ένα σώμα και μια ψυχή. Εδώ εις το Άγιο της Εστήρης. Και γι' αυτό και εμείς αδελφοί διαλέξαμε τον δύσκολο δρόμο. Και ελπίζουμε μέχρι τέλος της ζωής μας να κρατήσουμε αυτήν η πίστη την οποία μας παρέδωσαν οι Άγιοι Πατέρες. Και τι έργα δεν έχει κανείς από μας να ρίξει, κατά τα ψέματα. Έχουμε σφάλει στα πάντα. Άμα κοιτάξουμε τον εαυτό μας, την ψυχή μας, το νου μας και κάνουμε καθαρή εξομολόγηση ενώπιον του Θεού, θα δούμε ότι εξρέπεται η κάρτα περίπτωση την ψυχή να αμαρτίες, ως ραθήνος των βίων μου όλων εκδαπραγμίστα θα ψάλουμε από την Κυριακή που ανοίγει το τριώδιο. Είμαστε απέναντι στον Θεό αδελφοί μου δαμηνίου, αλλά ένα μπορούμε να το κάνουμε. Να φυλάξουμε το φάρμακο της Αθανασίας αλόγιστο. Να φυλάξουμε την πίστη μας έτσι όπως μας την παρέδωσαν οι Άγιοι Πατέρες. Πράγμα το οποίο έκαναν και οι Σπυρμενίτες Πατέρες τόσα χρόνια και γι' αυτό διώκονται τώρα και είδατε ότι εξεδόθη από τα δικαστήρια τεχνικά μια τέτοια απόφαση εξοδοτική κατά των Πατέρων που τους θεωρεί όλους ως συνεργούς όσοι ήταν εκεί στο παιδικό πονάκι της Αγγέλης, κρατάγαν τις εργοφύλες και τους επιβάλλει τέτοιες ποινές εξοδοτικές στους πατέρες δεκαετή και άνω κάθεξη, διότι πάνω από 5 χρόνια ονομάζεται κάθεξη τα ποινικά, την ποινική ορολογία, με 5 χρόνια είναι φυλάκιση, το λιγούμενο 20 χρόνια, σαν ήταν ο μεγαλύτερος εγκληματίας εδώ στην Ελλάδα, ούτε καν στους εμπόρους ναρκωτικών και στους κατά συρροήν εγκληματίες και φωνιάδες δεν βάζουν τέτοιες ποινές, που είναι δηλαδή ποινή κατήξεως και ισοβίου, ισόβιο όπως το λένε στη γλώσσα του λαού,
γιατί κράτησαν την Ορθοδοξία τόσα χρόνια, τυχόμενοι και εκείνοι τους προηγουμένους Αγίους όντως και ροντάδες τους οποίους γνωρίσαμε, στον Μακάριο, στον Μακαριστό, στον Όσιο Παπαευτήμιο, τον Ισκουμενίτη και τον προηγούμενο Αθανάσιο που είχε πρώτος κόψει διακόψει την κοινωνία και συνέχισαν οι επόμενοι. Γι' αυτό το αδελφοί, επειδή έχετε πολύ κρίσιμες ημέρες, εδώ η νέα τάξη πραγμάτων, η παγκόσμια τάξη δείχνει τα δόντια της και επιβάλλει γνωρίζοντας ότι θα υπάρξει αντίδραση από το αίσθημα του λαού για τις εξοδοτικές αυτές ποινές, δείχνει ποια θα είναι η αντιμετώπιση όλων εκείνων οι οποίοι θέλουν ευσεβώς ζήν. Αλλά ο Μέγας Απόστολος Παύλος μας προειδοποίησε και είπε ότι πάντες οι θέλοντες ευσεβώς ζήν διοκτήσονται. Είμαστε έτοιμοι γιατί τα υπερμνημόνια όπως αποκαλύφθηκαν και γράφτηκαν φαίνονται να είναι αληθινά. Τα σχολεία μας διδάσκουν την εκτροφή από τις ηθικές αξίες. Τα νοσοκομεία διατάσσουν να βγάλουν τις εικόνες της Άγιας και της Παναγίας Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Η πίστη αλλοιώνεται. Τα έθνη ανατρέπονται. Η πατροπαράδοτος πίστης κατεσχύνεται από ερημικούς που βρίσκονται πάνω στους θρόνους τους οποίους εκεί αξίως, αλλά όπως ακούσαμε στο Άγιον Ευαγγέλιον, είναι οι κλέπτες οι οποίοι έρχονται in αφήσωση και απολέσωση, οι οποίοι δεν εισέρχονται δια της θύρας της δυνατής των προβάτων, αλλά λαθρόκεν ως κλέπτε και μυστέρχος ως προειδοποίησε ο Κύριος και κατέχουν τους πατριαρχικούς και τους τοπικούς θρόνους. Εμείς λοιπόν που αποτελούμε το λίμα της αυσεδίας αδελφοί, εκτός από την τήρηση της πίστεως, της κοινών ρήμας υπηθόμενη, έχουμε καθήκον να δώσουμε και μαρτυρία Ορθοδοξίας δια της του βίου επιμελίας από τον Άγιο Ιωάννη τον Χριστόσωμα και να επιμελούμε τη σωτηρία της ψυχής μας με αγάπη, συγχωρητικότητα, με συχνή εξομολόγηση και μετοχή στα άκρατα μυστήρια στο σώμα και το αίμα του Κυρίου και έτσι ενούμενοι με τα κατάλληλα δεσμά του σώματος και του αίματος του Κυρίου μας θα μπορέσουμε να αντέξουμε την έλεγη, να σταθούμε την ημέρα υπονηρά. Τούτο δίδασκε και ο Άγιος Ιωάννης, ο Άγιος Γρηγόριος και ο Λόγος, όπως διαβάζουμε στις επιστολές και στις αμνίες του, ότι εμείς αποτελούμε, λέει, των μικρών ποιμνιών, των διακλέπτων είναι αυτούς σωτηρίας μας. Κλέβουμε δηλαδή από τους πονηρούς, από τους διεστραμμένους, από εκείνους που διαθέτουν τη διδασκαλία, κλέβουμε τη σωτηρία και τους αποτυχίζουμε, τους χαρακτηρίζουμε ως κηρύσσοντες αίρεσιν και κακοδοξία και συναποτελούμε εμείς των μικρών τίμιων, οι άσχημοι, οι άνθρωποι, οι αγράμματοι όπως μας λέγαν, οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουμε ούτε εξουσία, ούτε πλούτον, ούτε χρήματα δηλαδή, εμείς οι έστεροι και οι περιφρονημένοι αποτελούμε, να είστε σίγουροι γι' αυτό, των μικρών τίμιων, το οποίο εμπρόκειται ο Θεός, βούνε την βασιλεία του ουρανού.